Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ολοκληρώθηκε μετά από 4 ημέρες η απολογία ενώπιον των ανακριτών διαφθοράς του πρώην αναπληρωτή Διευθυντή Εξοπλισμών του Υπουργείου Άμυνας Αντώνη Κάντα για την υπόθεση των ωφέλιμων αμοιβών ύψους δεκάδων εκατομμυρίων για προμήθειες όπλων. Ο πρώην αξιωματούχος του ΙΕΘΑ, που οδηγείται πλέον στη φυλακή καθώς ήδη έχει ληφθεί απόφαση για την προφυλάκησή του, όλες αυτές τις ημέρες όχι μόνο ομολόγησε στους ανακριτές Γαβριήλ Μαλή και Γιάννη Σταυρόπουλο ότι έλαβε τεράστια ποσά ως μίζες προκειμένου να εγκρίνει και να συνενέσει σε συγκεκριμένες επιλογές όπλων, αλλά φέρεται να έδωσε πολύτιμα στοιχεία που θα δρομολογήσουν εξελίξεις στην έρευνα των δύο δικαστικών λειτουργών. Χαρακτηριστική είναι η φράση που, σύμφωνα με πληροφορίες, ανέφερε στους ανακριτές της υπόθεσης, δίνοντας παράλληλα και το στίγμα για το τι ακριβώς συνέβαινε μέσα στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Πήρα τόσες πολλές μίζες που δεν τις θυμάμαι όλες. Σε χιονοστιβάδα αποκαλύψεων εξελίσσεται η υπόθεση της σύλληψης του πρώην αναπληρωτή Διευθυντή Εξοπλισμών του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, Αντώνη Κάντα, ο οποίος κατηγορείται για μίζες εκατομμυρίων ευρώ. Ο Αντώνης Κάντας φέρεται να έχει αποδεχθεί ότι έλαβε μίζες μαμούθ ύψους 16 εκατομμυρίων δολαρίων, τα οποία κατά την ομολογία του συνδέονται με τουλάχιστον 10 εξοπλιστικά προγράμματα. Ο πρώην αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής Εξοπλισμών κατονόμασε στην κατάθεσή του, σύμφωνα με πληροφορίες από ανώτατη δικαστική πηγή, 8 μεσάζοντες οπλικών συστημάτων και τώρα η δικαιοσύνη θα περάσει από ενδελεχή έλεγχο όλες τις εταιρείες που συνεργάστηκαν με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας τα τελευταία χρόνια. Η έρευνα αυτή θα αφορά είτε τους εκπροσώπους μεγάλων πολιτικών, είτε μικρότερες εταιρείες και τους αντιπροσώπους τους. Εκτός από ελέγχους σε τραπεζικούς λογαριασμούς, θα ακολουθήσει και έρευνα τους ΔΟΕ. Πλην των 8 μεσαζόντων, ο Αντώνης Κάντας έχει κατονομάσει ως εμπλεκόμενους στις διαδρομές για την απόκρυψη των μαύρων χρημάτων 2 Ελβετούς χρηματιστές, τον νομικό που τον βοηθούσε να συστήνει εξωχώριες εταιρείες και τους εμφανιζόμενους ως εκπροσώπους για 5 τέτοιας νομικής μορφής εταιρείες. Επίσης, ο κατηγορούμενος φέρεται να υποστηρίζει ότι θεωρεί απίθανο, αφού πήρε αυτός τόσα χρήματα, να μην πήραν οι από πάνω και οι από κάτω. Ωστόσο, φαίνεται να περιορίζει την αναφορά του αυτή στην ιεραρχία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας μόνο για το διάστημα που πολιτικός προϊστάμενος του ήταν ο Άκης Κωνσταντζόπουλος με διευθυντή εξοπλισμών τον Γιάννη Μπόκο. Ο Αντώνης Κάντας παραδέχθηκε ότι πήρε μίζα 1,5 εκατομμυρίου ευρώ από έναν απόστρατο αξιωματικό αντιπρόσωπο γερμανικής εταιρείας για 2 εξοπλιστικά προγράμματα, υποβρύχια και άστρα, ενώ ομολόγησε ότι δωροδοκήθηκε με 1,7 εκατομμύρια ευρώ για την προμήθεια του εξοπλιστικού προγράμματος Λέοπαρντ. Πήρα τόσες πολλές μίζες που δεν τις θυμάμαι όλες, φέρεται να είπε στους ανακριτές ο κατηγορούμενος, ο οποίος αναφέρθηκε εκτενώς στο παρασκήνιο γύρω από την προμήθεια των εξοπλιστικών προγραμμάτων στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Αίσθηση προκαλεί ένα περιστατικό που φέρεται να περιέγραψε στους ανακριτές όταν ένας αντιπρόσωπος εταιρείας προμήθειας εξοπλιστικών προγραμμάτων, φεύγοντας από το γραφείο του κατηγορούμενου, άφησε ένα σακ βουαγιάζ με 600.000 ευρώ. Όταν του τηλεφώνησε για να του πει για την ξεχασμένη τσάντα, ο αντιπρόσωπος του είπε «Αυτά είναι για σένα». Παράλληλα, ο Αντώνης Κάντας φέρεται να έδωσε στους ανακριτές και στοιχεία για πολλούς τραπεζικούς λογαριασμούς σε 7 ελβετικές τράπεζες, ενώ για να διευκολύνει τις αρχές προτίθεται να προσκομίσει και τις κινήσεις τους. Κατά τη διάρκεια της τετραήμερης απολογίας του φέρεται να μίλησε για 10 πρόσωπα, 8 αντιπροσώπους και 2 χρηματιστές και 10 συμβάσεις, 3 με 4 άγνωστες στις αρχές. Από αυτές, μόνο μία βρίσκεται στην ανάκριση, ενώ η υπόθεση των υποβρυχίων και οι υπόλοιπες είναι στο στάδιο της προκαταρκτικής εξέτασης. Τέλος, κατονόμασε τα ίδια πρόσωπα και τις ίδιες εταιρείες διακίνησης μαύρου χρήματος με την υπόθεση της Siemens. Τώρα, οι εκλογές θα γίνουν το 2016, απαντά το Μέγαρο Μαξίμου στα νέα σενάρια πρόωρων εκλογών που διακινούνται μετά την απώλεια του Βύρωνα Πολύδωρα στην ψηφοφορία για τον φόρο ακινήτων που άφησε την κυβερνητική πλειοψηφία με 153 βουλευτές, αλλά και μετά την έντονη γκρίνια
στο εσωτερικό του Πασόκ. Μάλιστα στο Πασόκ βγήκαν τα μαχαίρια με τον Ευάγγελο Βενιζέλο να βάλει ευθέως κατά των συντρόφων του. Ο Βαγγέλης Παπαδημητρίου έχει το ρεπορτάζ. Βαγγέλη. Καλό απόγευμα και χρόνια πολλά από την Αθήνα, κυρίες και κύριοι. Χάρη, ο νέος όρος, ο οποίος είναι και δόκιμος πλέον στην πολιτική ζωή, όπως τον εξέφρασε ο αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως, ο κ. Ευάγγελος Βενιζέλος, είναι εξογλανισμός, αν το λέω σωστά, με μπερδεύουν πολύ τα σύμφωνα. Ήταν μια οξύτατη επίθεση του Προέδρου του Πασόκ και Αντιπροέδρου της κυβερνήσεως, του κ. Ευάγγελου Βενιζέλου, απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ. Η Κουμουντούρου χρησιμοποίησε μια φράση, Χάρη, που έλεγε «το γάρ πολίτης θλίψεως γεννά παραφροσύνη», υπονοώντας τον πανικό που κατά τη γνώμη της Κουμουντούρου βρίσκεται ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Φαίνεται όμως ότι τα πράγματα στο Πασόκ δεν είναι έτσι όπως ήταν την Παρασκευή το βράδυ, ή αν θέλετε, εδώ και πάρα πολύ καιρό υπήρχε ένα κλίμα εσωτερικό που κάποια στιγμή και πολιτικοί κύκλοι εκτός της αντιπολιτεύσεως εκτιμούσαν ότι δεν θα αργήσει να εκραγεί. Σε αυτή την περίοδο βρίσκεται αυτή τη στιγμή το Πασόκ και όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι, ή τουλάχιστον όπως εκτιμούν και πολιτικοί κύκλοι, δεν είναι πλέον ο Ευάγγελος Βενιζέλος ο ισχυρός παράγων της κυβερνήσεως, καθώς από πίσω του δεν έχει ένα ισχυρό κόμμα ή την πλειοψηφία των βουλευτών του. Θα υπενθυμίσω και στους τηλεθεατές μας ότι ήδη 8 βουλευτές έχουν ζητήσει την παρέτηση του Ευάγγελου Βενιζέλου τόσο από τη θέση του Πρόεδρου του Πασόκ, όσο και από τη θέση του Αντιπροέδρου της κυβερνήσεως, έτσι ώστε να αποχωρήσει το Πασόκ από την κυβέρνηση. Κάποιοι μάλιστα εξ αυτών, θα πρέπει να σας πω, ότι έχουν ζητήσει και ανοιχτό διάλογο με τον ΣΥΡΙΖΑ. Τα πράγματα εντός... Ανοιχτό διάλογο με τον ΣΥΡΙΖΑ είπες, συγγνώμη δεν σε άκουσα. Ανοιχτό διάλογο με τον ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Ζήτησαν στελέχη του Πασόκ. Ακριβώς. Καινούργια στελέχη, παλαιού τύπου στελέχη, παλαιοπασόκ στελέχη, ποια ακριβώς γνωρίζουμε? Τώρα είναι πολλά τα στελέχη και οι βαθμίδες εντός του Πασόκ. Έχω την εντύπωση ότι πλέον αυτό είναι ένα κράμα πολιτικών παραγόντων εντός Πασόκ. Να υποθέσω, Βαγγέλη, ότι βλέποντας το καράβι να αναβαγεί πλέον, ψάχνουν να βρουν άλλο καράβι κάποια στελέχη για να συνεχίσουν το ταξίδι τους στην πολιτική. Ή ας μην είμαστε τόσο επιφιασμένοι, ας μην έχουμε το ρόλο ενός Sherlock Holmes, αν θέλετε, με την έννοια ότι υπάρχουν και κάποιοι παράγοντες εντός Πασόκ που ειλικρινώς θέλουν το καράβι να πάει προς τα αριστερά, διότι θεωρούν ότι η σύμπραξη με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει στρέψει ήδη το Πασόκ εντελώς προς τον νεοφιλελευθερισμό, βγάζοντας το Πασόκ εκτός της ιδρυτικής του πορείας, της ιστορικής του πορείας που είναι η σοσιαλδημοκρατία. Βέβαια όλα αυτά είναι υπό τον πανικό, όπως εκτιμούν και στην Κουμουντούρου, της μεγάλης δημοσκοπικής ανόδου που παρατηρείται στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως. Και δεν αναφέρομαι μόνο, αν μου επιτρέπεις, στις τελευταίες δημοσκοπήσεις που δείχνουν μια ξεκάθαρη ευδιάκριτη διαφορά του ΣΥΡΙΖΑ έναντι της Νέας Δημοκρατίας. Κυρίως όμως αναφέρομαι στις κρυφές δημοσκοπήσεις, κάτι που έκανε λόγο σήμερα και ο διευθυντής του πολιτικού γραφείου του Αλέξη Τσίπρα, ο κύριος Νίκος Παπάς, σε συνέντευξή του, απευθυνόμενος προς τον κύριο Σαμαρά και τον κύριο Βενιζέλο, τόνισε ότι γνωρίζουν και οι δύο, έχουν στα χέρια τους κρυφές δημοσκοπήσεις που δείχνουν πολύ μεγάλη τη διαφορά. Και εμείς έχουμε τις ίδιες δημοσκοπήσεις και τα ευρήματα αυτών των κρυφών, έτσι. Φαντάζομαι πως ναι, όλοι στα χέρια μας, στα δημοσιογραφικά γραφεία, γνωρίζουμε πολύ καλά και εμείς την κατάσταση. Καιρός να την πούμε ή να αρχίσουμε να μιλάμε ανοιχτά πλέον οι δημοσιογράφοι για την κατάσταση έτσι όπως διαμορφώνεται και την ανατροπή του πολιτικού σκηνικού που γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Και παρά το γεγονός ότι το Μέγαρο Μαξίμου, κύκλοι και πηγές στο Μέγαρο Μαξίμου διαμηνύουν ότι ο Αντώνης Σαμαράς είναι αποφασισμένος να εξαντλήσει τη τετραετία. Θα έλεγα ότι δεν είναι μόνο δημοσκοπικές οι καταγραφές που έχουμε για την ανατροπή του πολιτικού κλίματος. Είναι μια πραγματικότητα, έτσι όπως το είπες και εσύ στην εισαγωγή σου, δηλαδή πλέον οι δύο κοινοβουλευτικές ομάδες που συναποτελούν τη δικομματική κυβέρνηση βρίσκονται στους 153 βουλευτές.
Δηλαδή ακριβώς το όριο το να χάσει η κυβέρνηση τη δεδηλωμένη, όπως λέμε, στην πολιτική κοινοβουλευτική ορολογία. Θα ήθελα επίσης να προσθέσω, αν μου επιτρέπεις, ότι ο κύριος Ευάγγελος Βενιζέλος εκτιμούν πολιτική κυκλή ότι βρίσκεται σε μια ακόμα δεινότερη θέση, όχι τόσο απέναντι της αντιπολιτεύσεως, αλλά απέναντι του ίδιου του κυρίου Αντώνη Σαμαρά, διότι πλέον και στη Νέα Δημοκρατία γνωρίζουν, είναι δεδομένο αυτό, ότι δεν υπάρχει πλέον η συμπαγής κοινοβουλευτική ομάδα εντός του ΠΑΣΟΚ, ή για να μιλήσουμε επί του πραγματικού, δεν υπάρχει το ΠΑΣΟΚ ως όλο ΠΑΣΟΚ, μια έκφραση που ήταν ιδιαίτερα δημοφιλής από τον ίδιο τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ. Δεν έχει, να το πούμε πιο λαϊκά και πιο έτσι περιγραφικά. Δεν έχει πλέον τίποτα να επενδύσει πολιτικά η Νέα Δημοκρατία και να κερδίσει από το ΠΑΣΟΚ. Τόσο απλά είναι τα πράγματα και ειδικά από τον κύριο Βενιζέλο. Επομένως λοιπόν... Απλά τρενάρει το χρόνο έως ότου κάποια στιγμή έρθουν τα πράγματα στο έσχατο σημείο και χάσει τη δεδηλωμένη. Αυτό συμβαίνει. Θα έλεγα, θα προσέθετα επίσης, δεν διαφωνώ καθόλου στο δικό σου σχόλιο, θα προσέθετα επίσης ότι ο κύριος Σαμαράς αυτή τη στιγμή αισθάνεται εντός της κυβερνήσεως ισχυρότερος του κύριου Ευάγγελου Βενιζέλου, με την έννοια ότι έχει ένα κόμμα, αν μη τι άλλο, που μπορεί ακόμα να στηρίζει κάποιες κυβερνητικές επιλογές, τουλάχιστον σε επίπεδο στελεχών ή στην πλειοψηφία των βουλευτών. Αν και εκεί, στην τελευταία ψηφοφορία, αναφέρομαι στο νομοσχέδιο για τους πληστηριασμούς, προχθές, και εκεί ακόμα υπήρξαν εντονότατες αντιρρήσεις, κορυφαία των οποίων ήταν η άρνηση του κυρίου Πολύδωρα και η αυτόματη διαγραφή του. Θα μπορούσα να